Φίλες και φίλοι, γεια σας εδώ από το γήπεδο του Καβαλαρίου, όπου όλα είναι έτοιμα για την Β' κατηγορία να ξεκινήσει σε λίγο ο αγώνας ανάμεσα στον Άρη Καβαλαρίου και τον Εθνικό Λαγινών. Δύο ομάδες βρίσκονται εντός αγωνιστικού χώρου. Παρουσία του διαιτητικού τρίου, το οποίο αποτελείται από τους κυρίους Τονίδη, Παπαδόπουλο, Τριαντάφυλλο και Αντωνίου. Και όλα είναι έτοιμα σε λίγο να ξεκινήσει ο αγώνας ανάμεσα στον Άρη Καβαλαρίου και τον Εθνικό Λαγινών. Είναι η παλιά, η οποία βγήκε για τον Κόλκο. Προσπαθεί αυτός τώρα μέσα στην περιοχή. Ένα πέσιμο εκεί. Έδειξε να συνεχιστεί ο ρέφερι. Πάλι η ομάδα του Καβαλαρίου. Νέα μπροστινή παλιά. Θα περάσει εκεί. Θα πέσει στην γωνία του εκεί. Τελικά σταμάτησε. Κάνει ένα γύρισμα της μπάλας. Δεν μπόρεσαν να εκμεταλλευτούν την ευκαιρία αυτή οι παίκτες του Άρη Καβαλαρίου. Οι οποίοι πάει πιο πλάγια την μπάλα αυτός εκεί. Με την ομάδα τώρα του Εθνικού Λαγινό. Το σουτ και η μπάλα περνάει out. Καλό το σουτ το οποίο έγινε εκεί από τον Τριφινόπουλο. Ήταν η μπάλα σε out. Σταμάτης εκτέλεσε ψηλό κρεμαστά εκεί. Έξοδος και πιάσιμο της μπάλας από τον Μπελέρη. Η μπροστινή μπαλιά. Προσπαθούν τώρα οι του Άρη Καβαλαρίου από τα δεξιά εκεί το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Έχουμε τον γκολ και το 1-0 για τον Άρη Καβαλαρίου, ο οποίος καταφέρνει να ανοίξει το σκορ. Η μπάλα στρώθηκε στον Καριοφιλίδη από την πάσα του Πάνου. Έκανε το σούτ αυτός, έστειλε την μπάλα στην δεξιά γωνία του ανήμπορου να αντιδράσει Μπελέρη. Ο Άρης Καβαλαρίου ανοίγει το σκορ και προηγείται με 1-0 του Εθνικού Λαγινών με σκόρερ τον Καριοφιλίδη. Ντουσάι, πίεση από δύο παίκτες του Άρη Καβαλαρίου. Στο έδαφος έχουμε φάουλ. Ντουσάι λίγα μέτρα φόρα, εκτέλεσε δυνατά εκεί, διώχνει ο Παναγιωτίδης, η μπάλα πάει πλάγια. Εκεί Σταμάτης πάει την μπάλα δεξιά εκεί για τον Νάκο, περνάει αυτός, βγάζει και τη σέντρα, μια κεφαλιά προς τα πίσω, η μπάλα καταλήγει στον Κόλκο. Κόλκος τώρα, Κόλκος πάντα, Κόλκος κάνει το σουτ, κοντράρει μπάλα, η συνέχεια στο παιχνίδι μας τώρα θα διωχθεί. Προηγουμένως έχουμε offside που υποδεικνύει ο βοηθός. Ενώ τώρα θα χαθεί η μπάλα εκεί από το Χατζόπουλο. Κόλκος θα την κερδίσει. Πάντα Κόλκος αυτή την προσπάθεια. Κόλκος θα μπει μες στην περιοχή. Κόλκος θα κάνει και το σουτ. Και έχουμε την έξοχη απόκρουση από τον Μπελέρη σε κόρνερ. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Κόλκο. Το πολύ δυνατό σουτ παραχωρεί κόρνερ ο τερματοφύλακας του Εθνικού Λαγινών. Πάρα πολύ κόσμος εδώ στο γήπεδο του Καβαλαρίου παρακολουθεί τη σημερινή αναμέτρηση. Ένα γέμισμα από τον Λιμπαδέ ψάχνοντας τον Κόλκο, διώχνει εκεί αισθηκτοδός ο Μπελέρης, ένα σούτ το οποίο έγινε προηγουμένως, όμως έχει δοθεί φάουλ πάνω στον τερματοφύλακα του Εθνικού Λαγινών. Είναι προς τα μέσα κρατώντας την μπάλα, τώρα ψάχνει να βρει τον Σπυρινούδη, μάτα του Εθνικού Λαγινών σε αυτή την προσπάθεια τώρα εκεί, το σούτ το οποίο έγινε και η μπάλα φεύγει σε out από τον Αντωνιάδη ήτανε. Έναρξη του δεύτερου μηχρόνου εδώ στο Καβαλάρι, το αγώνα της Β' κατηγορίας, δεύτερος όμιλος, Άρης Καβαλαρίου, Εθνικός Λαγινών. Εμείς να πούμε το πρώτο μήχρονο βρήκε τους γηπεδούχους του Καβαλαρίου να προηγούνται με 1-0. Από τα πλάγια τώρα η ομάδα του Εθνικού Λαγινών, μία σέντρα μες στην περιοχή. Προσπάθησε εκεί ο Παναγιωτίδης, θα καταφέρει με δεύτερη προσπάθεια να πιάσει την μπάλα. Και τον Σπυρινούδη τώρα με τον Καριοφιλίδη κοντά του. Σφυρίζει ο ρέφερι όμως, θα δώσει αυτό το φάουλ. Σε ο Νίντος, παίζεται λέει ο βοηθός. Νίντος πάει πλάγια τώρα εκεί. Θα βρεθεί στο έδαφος, παίρνει φάουλ. Ομάδα του Καβαλαρίου τώρα, Καριοφιλίδης. Θα δώσει για τον Κόλκο. Κόλκος τώρα θα περάσει επικίνδυνα να μπει μες στην περιοχή. Κόλκος κάνει το σουτ, Σωτήρια διώχνει με τα πόδια εκεί ο Μπελέρης. Ξανακερδίζουν όμως του Καβαλαρίου. Ένα δυνατό σουτ που έγινε, η μπάλα φεύγει σε out. Το σουτ από τον Ανδρονικίδη, μπάλα σε out. Τσάι κόπηκε όμως και τώρα έχουμε την παλιά ωραία η οποία βγήκε για την ομάδα του Άρη Καβαλαρίου και τον Πάνο να καθυστερεί εκεί, να κόβεται, να παίρνει πλάγιο. Πλάγιο εκτελεσμένο τώρα μες στην περιοχή η ομάδα του Άρη Καβαλαρίου και τον Νίντο. Νίντος τώρα εκεί, Νίντος καθυστερεί εκεί. Προσπαθεί να κάνει το σουτ, κλείνεται τελικά και διώχνεται η μπάλα. Προσπάθεια τώρα, δυνατό φάουλ εκεί. Τώρα σφυρίζει ο Τονίδης και δίνει κίτρινη κάρτα. Αυτό το φάουλ στον Ανδρονικίδη. Τώρα θα καθεί η μπάλα για τον Ανδρονικίδη να ψάχνει να βρει τον Σλιουπκίδη.
Σλιουπκίδης θα γυρίσει την μπάλα προς τα πίσω. Θα μπει μες στην περιοχή εκεί ανοίγοντας πολύ την μπάλα, όμως ο Πάνος βγαίνει και πιάνει ο Μπελέρης. Εκτελεσμένο. Λίγα μέτρα φόρα, εκτέλεσε απευθείας στην αγκαλιά του Παναγιωτίδη μπάλα. Ενώ τώρα το λάθος από τον Τσαλκιτζή, έρχεται να κερδίσει ο Νίντος, η ομάδα του Καβαλαρίου τώρα για τον Πάνο, δυνατή παλιά του εκεί. Θα φύγει σε out. Μια παλιά εκεί απέναντι. Σλιουπκίδης θα σκάψει την μπάλα, θα περάσει αυτή, θα μπει μες στην περιοχή επικίνδυνα τώρα ο Πάνος, δεν κάνει το σούτε, τελευταία στιγμή κόβεται κερδίζοντας το κόρνερ από την παρέμβαση εκεί του Τσαλκιτζή. Η εκτέλεση του κόρνερ τώρα από τον Σταμάτη μες στην περιοχή, μια κεφαλιά περνάει η μπάλα. Την κερδίζουν όμως Εγγελής, επικίνδυνα τώρα η ομάδα του Άρη Καβαλαρίου, το γύρισμα της μπάλας και το γκολ, έχουμε το 2-0. Το 2-0 για την ομάδα του Άρη Καβαλαρίου, ο οποίος όπως όλα δείχνουν θα πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης στο σημερινό αγώνα από το γύρισμα της μπάλας. Ο Νίντος είναι αυτός ο οποίος με κεφαλιά θα τη στείλει στο βάθος της εστίας του Μπελέρη. Άρης Καβαλαρίου, Εθνικός Λαγινών 2-0. Του Καβαλαρίου, η μπροστινή παλιά η οποία βγήκε είναι για τον Νίντο. Θα τραβηχτεί αυτός εκεί, θα πάρει το φάουλ από την παρέμβαση εκεί του Κούφαλη, ενώ έχουμε και κίτρινη κάρτα. Σε αυτή τη στιγμή ο Τονίδης σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Τελικό αποτέλεσμα εδώ στο γήπεδο του Καβαλαρίου. Άρης Καβαλαρίου, Εθνικός Λαγινών 2-0. Άρης Καβαλαρίου θα πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης στο σημερινό αγώνα και θα εξακολουθεί να βρίσκεται στην πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Εδώ από το γήπεδο του Καβαλαρίου να έχετε ένα καλό απόγευμα.